Χαιρετίζω και πάλι σε αυτό το δεύτερο podcast από το Σαμουράι της Δύσης τους φίλους και φίλες, τους ακροατές που με υπομονή, πιστεύω, ευχάριστη όμως αυτή τη φορά, θα τους προσφέρω ένα μουσικό πανδαιμόνιο. Honor to our forefathers. Honor to the fallen. Honor to the defenders of our dignity. Strong, intact, and touched by their example. Με παρέα τον Siegfried από τους Boiling Blonde, τον τραγουδιστή και δημιουργό, και φυσικά με τους Boiling Blonde από δύο δίσκους τους θα ακούσουμε κομμάτια και ξένα και ελληνικά, να θυμηθούν οι παλιοί και να τα μάθουν οι νεότεροι τι σημαίνει πραγματικά μουσική. Και θα ξεκινήσουμε, ήδη έχουμε ξεκινήσει με την εισαγωγή από το δεύτερο άλμπουμ τους, το Praise the Fallen. I'll stare at you always, Alexander the Great. I'll stare at you always, Leonidas, king of ancient Sparta, king of unbeatable steel, inspired by the example of Thermopyles, where you stood, embraced with Hades, willing to prove that true power belongs to the few and gifted. Oxin, αγγέλοι δρακεδαιμονείς, ότι τι δεκείμεθα, τη σκήνα δεν είμαστε υπηθόμενοι. Δυναμικός και εντυπωσιακός, όπως και όλο το γκρουπ που έκανε και συναυλία στο εξωτερικό σε εθνικιστικά φεστιβάλ κάπου εκεί τη δεκαετία του 2000. Συνεχίζουμε λοιπόν από το δεύτερο άλμπουμ τους, το Praise the Fallen. Αφού ακούσουμε την εισαγωγή θα περάσουμε στο πρώτο κομμάτι με τον ομώνυμο τίτλο του συγκροτήματος, Boiling Blood. Some warriors never gone, others in darkened cells. Rest until Valhalla, the fight never ends. The calling of our ancient cult is warming up our souls. 1,000 will rise for everyone that falls. We fight for our dignity. Hey, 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 holy blood, hey, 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 holy blood. Σκληρό ροκ, βρείτε εσείς τώρα που θα το κατατάξετε, τα λόγια εκπληκτικά και ετοιμαστείτε για μια μεγαλύτερη πόρωση, θα χαρακτήριζα, με ελληνικό κομμάτι από τον ίδιο δίσκο και με σαφώς πορωτικό στίχο. Και ήδη περάσαμε στο «Σκέπασε μάνα μου». Σκέπασε μάνα
σκοριά και θάλασσες και όροι και βαλετάνε στην πλατιά και γαλανή σκιά σου και βαλετάνε στην πλατιά και γαλανή σκιά σου. Αστέρια του ουρανού σου και με τον ίσκιο σκέπασε και εκείνα του σταυρού σου τόσοι χειμώνες σκοτεινοί. Βαρύ κομμάτι, αργό σε σχέση με το προηγούμενο, και ετοιμαζόμαστε για μεγαλύτερη πόρωση και ίσως μεγαλύτερα ανατυχήλα για το διάσημο, το γνωστό ψηλά στο μέτωπο. Να θυμηθούν οι παλιοί και να μάθουν οι νέοι. Στο μέτωπο παίρνουμε τον καιρό μας με τη λαχτάρα και τον πόθο τον κρυφό τον προαιώνιο να το διώξουμε εχθρό μας. Δυο στεναγμούς θα ελευθερώσουμε αδερφό. Στα λιονταρίσια μας κορμιά το αίμα βράζει κι όλοι γινόμαστε σαν τα θεριά κι από κινδύνους η καρδιά μας δεν τρομάζει σαν πόλεμου με βυσιά την ελευθεριά. Όλοι μας ζούμε εκείνη την ελπίδα και με έναν πόθο μέσα στην καρδιά να πολεμήσουμε για την πατρίδα στεφανωμένοι με τη στάφνη στα κλαριά. Πάμε! Αθάνατοι πεσόντες, λειτουργεί ιερού, ελανίου, Απολλωνίου φωτός. Στις μάχες άγρια ρίχνομαστε λιονταριά, όλοι πετούμε σαν λεβέντες στα βλαϊτή και τραγουδώντας σαν τα αρχαία παλικαριά και στολισμένοι σαν να πάμε σε γιορτή. Παιδιά, γυναίκες, όλα αφήνουμε εδώ πέρα, δεν τα θυμόμαστε εμείς ποτέ. Μια σκέψη μόνο κυβερνάει νύχτα μέρα, πως θα γυρίσουμε και πάλι νικητές. Όλοι μας ζούμε εκείνη την ελπίδα και με έναν πόθο μέσα στην καρδιά να πολεμήσουμε για την πατρίδα στεφανωμένοι με τη στάφνη στα κλαριά. Πάμε! Σας άφησα να το απολαύσετε γιατί ξέρω ότι είναι πορωτικό αυτό το κομμάτι και πολύ όμορφο, και περνάμε πάλι από το ίδιο άλμπουμ, περνάμε στο Rapist, πιο γρήγορο, πιο σκληρό και με αγγλικό στίχο.
saw you standing with your back against the wall. The tears were running from your sad empty eyes. Your hair bemired, your tortured body stained. When I saw you lying, I claimed that harmony in your eyes. Humiliated by a bunch of blood racing trash. You lied in the mud, abandoned, forgotten. Rapist of the Valkyrie, the right west of my soul. Inhuman beasts, crowned with tears. Rapist of my harmony, the right west of my soul. I'll hold you. Ένα άλλο ύφος θα έλεγα, αλλά εξίσου εντυπωσιακό. Πριν περάσουμε πάλι στο ίδιο άλμπουμ, φυσικά συνεχίζουμε. Πριν περάσουμε στο επόμενο κομμάτι, ελληνικό στίχο, το Ιερή Μοναξιά. Σταλμένος απ' τους δόνιους θεούς, πυρώ τα φόπλα και σαν ράγισες, φέρνοντας θανάτου ιονούς. Θα στην κρίζα λησμονιά σου να βολιάσεις, στου άθικτου και να έρθουν τους φλουρούς. Που εφορκραμμένο να κάνεις χέρσο, μας θέλεις σαν υπόλοιπους νεκρούς. Μα οι δρόμοι φράζουν και η νύχτα έχει νεύρα, σαν παίρνει τη σκηνάνη του καλύστου μου συνέτη. Στορκικά σαν αγκαλιάζει το ατσάρι μες στα νόφιο, κι ανεμός απευθυνίζει μες του πήγα σου τη γέτη. Όχι, σας φωνάζει ανιερή πολέμη του ελάνιου φωτός. Όχι, σας προκάει στη γερένα τη δίκαιη του αιώνιου πυρός. Κατάφερα τα αιώνια συσπυρώθηκαν, τα αστικά απομεινά για να συμφρύψουν στις μάνες γης τους τελευταίους προμαχώνες. Ρίγες ποιοροούσες για να ανοίξουν, τα κρίκια ζωντανή σας καρτεράμε, με τα σύμβολα τα ένα στα χέρια, στο μαντάρινο σκαρί μας δεν να σπάσουν, τα φτηνά και στομωμένα σας μαχαίρια. Μα η γης κοχλάζει το φθηνό σας το χρυσάφι, δεν αντέχει του ατσαλιού, τον αντρίκιο το χορό. Οι κρυμμένοι κοίταστε, πανανθρώπινη λαγιά, βγαίνει απ' το χρυσάετο του Διό στο πρότοπο. Κι όχι, σας φωνάζει ανιερή πολέμη του ελάνιου φωτός. Όχι, σας προκάνει στη γέννα τη δίκαιη του αιώνιου πυρός. Όχι, σας φωνάζει ανιερή πολέμη του ελάνιου φωτός. Όχι, σας προκάνει στη γέννα τη δίκαιη του αιώνιου πυρός. Εκπληκτικά λόγια, δυναμικό κομμάτι και γρήγορο, σύνθετα λόγια θα έλεγα, θα βάζω και λίγο σε σκέψη. Και τώρα θα αλλάξουμε και κάπως ύφος, θα περάσουμε στο πρώτο άλμπουμ, δεύτερο εδώ στη σειρά, αλλά πρώτο χρονολογικά άλμπουμ, το οποίο έκανε και καριέρα στο εξωτερικό, με δύο μεγάλες συναυλίες στην Ιταλία, κάπου εκεί στις αρχές της δεκαετία του 2000. Περνάμε λοιπόν στο Fatherland, από το συγκεκριμένο άλμπουμ, το οποίο δυστυχώς έχει εξαρτηθεί και βρίσκεται μόνο στο εξωτερικό. My fatherland
the Mud λέγεται το συγκεκριμένο CD. Ακούσαμε το κομμάτι, όπως είπα, Fatherland, και θα περάσουμε σε ένα πολύ πιο γρήγορο και λίγο πιο πρόστιχο, θα έλεγα, το Materialistic Pig, που το μοιάζει απόλυτα στη σημερινή εποχή του μαζάνθρωπου. Life is a short road, and I'm having a night walk, aiming to find and beat to death some bloody consuming motherfucker. Oh, I hate you. Ha ha! Get ready for the boost by power! Material lord, uneducated sheep now always fed. The ultimate disease, I like to see them dead. Materialism please, I love at your level. Your brain is full of shit and you claim you're clever. Κομμάτι αφιερωμένο στον αμερικανικό τρόπο ζωής, εννοείται εναντίον του. Μια κακή αφιέρωση, θα έλεγα, μια κατάρα, διότι μας ήρθε από την άλλη μεριά του Ατλαντικού και κατέστρεψε, μάλλον και σε βάθος, θα έλεγα, την παράδοση της Ευρώπης, η οποία εδώ και χιλιεταιρίδες μεγάλωσε με άλλα ήθη, έθιμα και ιδανικά. Ήδη περάσαμε σε ένα άλλο δυνατό κομμάτι, το Autumnal Remains, με σύνθετα και αυτό λόγια και με πολύ καλή ποιοτική μουσική. Of all kinds, materialistic lovers come, we know which is your final task. Starting strong, here it comes, this fight will be the last. Beyond the realms of the unborn, united we'll arrive. Our fate will slay the beast, we want them alive. Autumnal remains in my heart. Autumnal remains. Rusty guys down on the lights, hiding in the dark, your torturing wake. And the days we sow the signs for your holes we seek. Armageddon, it is cold, the final battlefield. Tones of tears, seas of blood, our wish can't be fulfilled. God's creation, it is built, it's based upon an order. You try to ruin everything, but fate's unbidden stronger. Our freedom might be elsewhere, in a glorious day after. A endless warrior's feast, we'll feel the air with laughter. Autumnal remains. Ήδη περνάμε στο Orange City Lights, ίσως για μένα πιο τεχνικό κομμάτι του συγκεκριμένου άλμπουμ, με προσωπική γνώμη αυτή, και παραμένει πάντα σε αυτό το ιδιαίτερο στυλ των Boiling Blood.
Το τελευταίο κομμάτι για σήμερα να το απολαύσετε, γιατί είναι πραγματικά αρκετά επικό, από το ίδιο πάντα άλμπουμ. Θα ακούμε το Nordic Prayer, ένα πραγματικά εκπληκτικό κομμάτι. Το δεύτερο άλμπουμ, το πρώτο που ακούσαμε σήμερα με τα ελληνικά κομμάτια μέσα και μιλάνε του Praise the Fallen, είναι διαθέσιμο. Μπορείτε να έρθετε σε επικοινωνία με τις εκδόσεις Λόγχη για να συνδεθείτε πώς θα το παραλάβετε, στην τιμή των 10 ευρώ. Και το άλλο το άλμπουμ που ακούμε τώρα δυστυχώς είναι παραγγελία μόνο από το εξωτερικό. Αυτή η σύντομη παρουσίαση έγινε με αφορμή ότι οι Boiling Blood βρίσκονται ήδη στο στούντιο για το επόμενο άλμπουμ τους μετά από πολλά χρόνια και σας υπόσχομαι θα είναι μια επιστροφή ανεπανάληπτη. Σας ευχαριστώ ακόμα μια φορά που ήσασταν μαζί μας, όσοι είχατε βέβαια και την υπομονή να ακούσετε αυτό το μικρό podcast στα πλαίσια της προσφοράς και της αναβίωσης κάποιας χαμένης παράδοσης, γιατί και η μουσική, όπως είπα στην αρχή, είναι η παράδοσή μας, όπως το πνεύμα, όπως το διάβασμα. Καλή συνέχεια σε όλους.